Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Σήμερα παίξουμε Minecraft. Και θα συνεχίσουμε τον κόσμο που είχαμε στο προηγούμενο βίντεο. Ναι, θα το συνεχίσουμε. Ασχολή. Επίσης, μην μπείτε cheat, αυτό δεν είναι cheat, θα σας τα εξηγήσω όλα αμέσως. Μην δείτε ότι έχω Αν cheat. είχατε δει το προηγούμενο βίντεο, είπαμε ότι θα συνεχίσουμε να παίζουμε. Αυτό εδώ πέρα το υλικό, μπορώ να το αποδείξω, πως φτιάχνει αυτό εδώ και είχα πάει για mine. Εδώ έχω βρει. Τα cheat επίσης θα σας το δείξω, να βλέπετε. Εδώ πέρα είναι αυτό το μπλοκ. Το οποίο μισώ το να βρω το μπλοκ το συγκεκριμένο για να το αποδείξω. Μισώ ότι θα μας πείτε και ψεύτης. Να, βλέπετε, γίνεται ποδόσφαιρο εδώ, θέλει 4. Το γυαλί το πήραμε χώμα από έξω. Το πήραμε από τα λουλούδια εδώ και μας φτιάξαμε παπάνω και γυαλί. Οπότε δεν έχουμε κλέψει. Είναι όλα φυσιολογικά. Να συγχύσω κρύπερ. Δεν άρχισαμε καλά. Η πόρτα μόνο την άφησα ανοιχτή. Ναι. Για μπει ο κρύπερ μέσα και να σε φάει. Α, επίσης κάνουμε και φάρμα. Η φάρμα μην μου πείτε τώρα πώς είναι τη seed. Όλοι μπορούμε να φτιάξουμε μια φάρμα τέτοια. Παιδιά, τι είναι κρύπερ. Δύο κρύπερ ήθελες να πεις. Όχι καλέ. Θα κλείνουμε και καμιά πόρτα. Δεν έχω κλείσει. Τι είμαι εγώ. Σε τσαντιημένο. Γεια σας. Να μην χαιρετήσω τον ωραίο το σκελετό. Κρύπερ, όχι πάλι. Γιατί σε μένα. Όχι κι άλλος κρύπερ. Πού πια πάει κρύπερ. Πρώτη φορά βλέπετε άνθρωπο να τρέχει από 15 κρύπερ νομίζω. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα. Πέσανε ο κρύπερ. Γιώργο, πού είσαι? Το έκανα όταν ακριβώς πίσω σου. Δεν έχω. Τι δεν έχει? Φταίακοντας πολλά. Πάω να κανονίσω. Γεια Ράχνη! Αγίωσε το, έχω κάποσα. Ράχνη, γεια σου. Εντάξει, τα αποτελείωσα. Μου μείνε μόνο ένα. Μην μιλήσεις για αυτή την τσιρίδα. Τρόμαξε. Γιώργο, εκεί κάτω στη σπηλιά μου, εκεί πέρα, έχουμε την έριξη στον κόλλο. Τολμάς και μου κλέβεις τα οχεία μου. Να τι εννοούσα τα οχεία μου. Ναι παιδιά, αυτός νομίζω πως στο βίντεο έφτιαξε αυτό το οχείο. Και με έψαχνε για να κάτσει λόγο και μισό. Αν άλλη να πάει στα βέλη σου. Πόσα είναι? Λίγα. Αυτά είναι βέλη? Αυτά βέλη, αυτά είναι βέλη. Είναι νέα? Ό,τι είχα. Όχι. Εύχομαι στους creeper όλους. Με την πρώτη τα έβγαλα και τα δύο από αυτά που μου έβγαλες. Εύχομαι σε όλους τους creeper να πεθάνουνε Δεν ορίστε αυτά που μου έβγαλες. και να μην ξαναζήσουνε. Με την πρώτη, με την δική σας αυτή. Εγώ είπα κάτι να φέρει την πρώτη. Τι που να σου πει. Μ' που με κοιτάει μια αράχνη. Αυτό είναι πέρα. Μ' που με κοιτάει όμως. Αντί να κοιτάει αλλού, εμένα κοιτάει μόνο. Βρήκε στόχο. Κάτσε να μην θες και το πάω. Με το μπήκε μέσα στη σπηλιά όμως, βγήκε απ' έξω από τη σπηλιά που, δηλαδή ο ηχείο Παύλα, ο ηχείο μου Παύλα, ναι, και είναι επιθετική γιατί ακούμπησε σκοτάδι. Άρα εγώ τι κάνει ακριβώς επάνω στη σκηνή που είναι σπίτι του village. Κοιτάει για τα τέρατα γιατί, Σκεπή. ναι, είναι νέα τεχνική. Τι τον κόηδευσε τον άνθρωπο. Δεν είναι φίλε, δεν είναι. Παιδί δεν είναι νέα τεχνική. Και άρα κάποιος να έρθει να με πάρει από αυτή την ώρα. Γιατί δεν θα κάτσω πολύ ώρα. Μπορούν να σου πούνε και στα σχόλια. Πώς είναι η νέα τεχνική Iron Golem. Εσείς με σχολιάσετε,
Σπάμε το τσικούι το χώμα. Δεν έχω φτιάρει. Απλά δεν έχω φτιάρει. Αυτή είναι. Και δεν είμαι τσιγκούνης. Απλά για να πάμε μέχρι πάνω. Αν και έχω. Αν και έχω Α, κάποιο. μια μαύρη κατσίκα. Από την αλήθεια έχω κάποιο table πάνω μου όμως. Μια μαύρη κατσίκα. Τέλεια. Μη σκοτώσω, είναι ποιος είναι. Ήθελα να πάω security. Αν να πάω να προσλάβω security. Με ψάρια, μόνο με ψάρια που έχετε τόσο security. Μόνο ψάρια, Οκ. Ψάρια έχουμε. Θα, Άψη τα νομίζω. Οκ, θα καταλάβετε σε λίγο για ποιο πράγμα μιλάμε. Είναι τίγρη. Μη μιλάς για τίποτα, μη μαϊτιάς, θα το μάθουμε σε λίγο. Έφυγες. Ποιος θέλει. Πού πήγε. Α, Έλα, Λάξη, έφυγε. εδώ ψάχνω φώτα. Κι εγώ ψάχνω να θάνατο. Τώρα δεν είναι ώρα να του πεις. Τρώω κάρոτα. Όταν τρώω δεν μπαίναμε διάρκεια να του πεις. Είναι γενής. Για το τέας. Να ψυχήσω! Έχω δύο καρδιές. Έλα εδώ! Πού είσαι, θες φάει. Εγώ το περίμενα, ποιος με θέλει. Εγώ συμφώνησα πως θέλω δύο ζόμπι. Δώσουμε συμβόλαιο. Έχετε. Μη Τι σου να κάνω, δεν με θέλει. Σώθηκα. Είχε κάποιος από το νερό. Να το μωρικότα. XP, δεν το αφήνω έτσι. Πώς πας έτσι. Πίτσα, πατήτσες, καπούλα, έλα. Δεν μπορώ να σκοτώσει τίποτα κατά τη θάλασσα, έχει παντού θαλάσσια. Τι είναι το βρύχιο. Η αποβρύχια είναι πολύ καλύτερα. Αν τα θαλάσσια τα ζόμπι. Γιατί δεν σου κάνουν κάτι. Ένα μπουμπουνιάκο πρόβατο. Φύγα λίγο πιο πέρα. Γιατί άλλη λίμνη δεν έχουμε εδώ κοντά. Με ψάρια. Γιατί είναι σέφμα, αλλά δεν έχουμε ψάρια. Βασικά γιατί βουτάμε στη θάλασσα. Τώρα, δεν πρέπει να πεθάνω. Και το IQ. Τι θάλασσα αίματος. Καλά. Εγώ δεν θα πεθάνω 100 φορές. Γιατί είχα ξεχάσει πως είναι καλά ψαέματος. Γιατί δεν κολλάω. Είναι κούφτος. Το πήρα απόφαση. Έχω κούφτιο αδερφό. Κι εγώ. Θα πάει για απόφαση σου. Είσαι κούφτος. Έχω νεκρή αδερφή. Μ' άρεσε πως συμφωνούμε. Ψάκια, ελάτε εδώ. Ναι, ξέρω. Αλλά σε πήγα καθισμένα. Τελεία ήρθανε. Τι πήγα να πάρω. Τάκ. Αυτό βρες. Τι έπιασα λέει. Δεν κουράβω και μισή. Σέλα. Δεν την κάνω σέλα Τι λόγου. θέλω εγώ. Δεν Πολύ την σιτάρι κάνω. θέλω επίσης. Μου λέτε λίγο. Πολύ σιτάρι χρειάζομαι επίσης. βέβαια. Μας που κολυμπούσε μου λέει κιόλας η Σέλα. Έλα Γιώργο κράτε τη. Έβγαζε φούσκες και κολυμπούσε από μακριά. Η Σέλα είναι ζωντανή. Τι λες. Θα δω στο Minecraft. Και πόσο πράγματα έχει εδώ πέρα. Τι θα δω στο Minecraft, πείτε μου λίγο. Πολλά θα δεις ακόμα. Εγώ τι θέλω. Έλα, ένα ακόμα θέλω. Ψαράκι, έστω ένα ακόμα. Για να πληρώσουμε το security κιόλας. Το security είναι ακριβώς. Θα το πληρώσουμε τώρα με ψάρια για να μην τους δίνουμε λεφτά που δεν έχουμε κι εμείς πολλά. Μην με φας και σήμερα κόκκινο.
Ωραία, τέλεια. Πόσο έχουμε για το security? Όλο και 8 ψάρια. Δεν νομίζω ότι φτάνει. Υπάρχουν 10. Πού ήταν τώρα αυτό, σαν... Κοίτα, κοίτα τι ωραία που είναι την κάμερα. Α, γεια σου security, για τους Kuiper. Γιώργο, κοίτα τι παιδάκι εδώ πέρα. Γιώργο, θέλω κι εγώ. Δικιά μου γάτα. Τέλεια. Κοίτα. Κοίτα. Έχει διπλό μπλοκ. Τι έγινε, Έλα κοίτα να φτιάξει μια ξύλη. τι θέλεις? Αυτά τα πράγματα. Κοίτα τι είναι. Ας την τίγρη. Και τίγρη, γάτα είναι. Τίγρη. Παιδιά, γάτα δεν είναι αυτό. Τίγρη. Παιδιά, αυτό είναι γάτα, το ψάρια. Οι τίγρες δεν τα τρώνε στο Minecraft. Δεν τρώνε τίποτα από όσα τους δίνεις. Δεν υπάρχουν τίγρη. Ναι, υπάρχουν τίγρες. Στη ζούγκλα, όχι στα village. Και οι γάτες απομακρύνουν τους Kuiper. Γιατί οι Kuiper τους φοβούνται. Γιατί είναι γάτα. Ναι, δεν ξέρω γιατί, αλλά υγεία έχουν μάλλον. Είναι όμως η γάτα φέρει φαΐ. Ας θέλει. Δεν τρομάζει. Και είναι και τεμπέλα. Μου και θα ξυπνήσει. Μου κόπηκε το σκηνή, μόνο με μου φαίνεται. Μου κόπηκε το σκηνή. Νυχτώνει, νυχτώνει. Τώρα άντε να βρω το σκηνή μου. Α, να το. Σκηνή. Που δεν είναι τη γάτα μου. Η κατάλληλη στιγμή. Σε βαϊκά. Νυχτώνει, Γιώργο, νυχτώνει. Νυχτώνει. Πάμε σπίτι. Μάου. Εγώ, πού είσαι, πού είσαι. Στο σπίτι μέσα. Πότε πρόλαβες να τεμπέλη. Μια κότα, έρχομαι. Πάω και αυτό είναι για μένα. Αυτά Ένα είναι. άλογο. Αυτό. Πρέπει να έχουμε τέτοιο το έχει πίσω. Εδώ. Αυτό στο για μετά. Γιώργο, χρειάζεται ψητάρι. Ένα άλογο. Ένα άλογο, δεν υπάρχουν. Οκ, σιτάρια. Το security εδώ προσέχει το σπίτι μας, δεν θα μας το φάει κανένας Kuiper. Γιατί είναι η μοναδική από ό,τι έχετε καταλάβει που είναι πολύ μεγάλη εχθρή μας. Ό,τι μου πέσυψε. Γεια σου, γατούλα μου. Εμείς εγώ σπουδές θα με ακολουθήσεις, σε βάζω καθίσεις. Και τώρα τι θέλω να κάνω, α ναι. Θα πάω να δω κάτι που έχω 10 χρόνια να το ελέγξω. Δεν πάμε πολύ καλά με δουλειές. Οπότε αυτό πάει να πει πως δεν πρέπει να το ελέγξω. Αυτό κάνετε όλοι πως δεν το είδατε ποτέ. Τέλεια, καταλαβαίνετε τι είπε τώρα αυτή. Ή μόνο εγώ δεν καταλαβαίνω τι είπε μόλις. Οπότε έβαλε τα σπίτι. Τι σπίτι. Κατάλαβες. Α, έφτιαξες κι άλλο, άιμον. Ναι. Τι σου φτιάξες. Για το σώμα. Τη δουλειά. Δεν είχα κάτι άλλο να κάνω. Και όχι πρώτα τα γυναίκες και σου. Αλλά θέλω γουί. Ποιος το έφτιαξε από εδώ πέρα. Κάποιος σου έφτιαξε ένα πράγμα που περιονίζει σε κάποια πράγματα. Από ένα σπίτι. Δεν το είπες. Όχι, αλλά όμως λέω ποιος το έφτιαξε. Γιατί εγώ δεν το ακούμπησα. Ναι, δηλαδή δεν μπορούσε να είναι. Μπορείς να το σπάσεις αυτό που κόβει πράγματα. Περίεργα πράγματα. Πάει ο Φέδων. Είναι ένα άλλο. Να θέλεις. Πάμε τη σέλα, πάμε τη σέλα. Φέρε τη σέλα. Φέρε τη σέλα. Φέρε τη σέλα. Γιατί δεν μου τη δίνεις. Ντρέ. Γιώργο. Λες να πάω εδώ κάτω. Φέρε τη σέλα. Σαν να φαίνεται καλό μέσο για να πάω εδώ κάτω. Θέλω τη σέλα, χοντρό. Για να δούμε τι έχει εδώ κάτω. Εγώ. Θέλω τη σέλα, βόστη μου. Θα σε ρίξω εκεί κάτω. Αν έτσι εκεί κάτω δεν θα πας ποτέ τη σέλα. Βόστη μου. Γιατί να με
είσαι εμένα. Δεν τον αγνώ. Τι σέλα. Τι σέλα. Όχι ακόμα. Πότε. Πότε. Πέτη. Όχι ακόμα. Πέτη. Να φύγω κάτι από εδώ. Ο βέλος. Φέρε τη σέλα. Σου είπα όχι ακόμα. Τώρα. Όχι ακόμα. Θέλω σέλα. Θέλω άλλο. Μπράβο. Που σου άσουν άλογα και θες ένα. Θέλω σέλα. Σέλα. Θέλω σέλα. Θέλω σέλα. Τι είναι σέλα. Μπορεί να είναι μέσα στην πόλη. Να την πάρω. Έχω φαΐ. Ναι. Έλα. Φαΐ είπες, όλο δικό σου κλέβω εγώ από το φουνό. Μου τα κλείξες τέλος πάντων. Αφήνω αυτό. Για να δούμε εδώ πάνω τι λέει το χωράφι. Κατάλαβες έκανα jump στο δικό μου το χωράφι. Ναι, οκ, έκανα jump. Γι' αυτό φέρνουμε τις σελίδες που πετάξαμε τα σήμερα απ' έξω. Άντε, έλα να την πάρεις. Ήρθες. Μισό να αφήσω που την άφησα. Να άφησα εδώ. Φέρνει τις σελίδες και έχουν πάνω μου το σήμερα. Άντε, στη τι με πρίξες. Θα πάρεις τα σήμερα πίσω γιατί τα έχω εγώ. Τι είπε. Έλα ρε Γιώργο, κόψε Δεν μου δίνεις εσύ ιδέα. Δεν μου δίνεις εσύ ιδέα. Θα τα δώσω. Μ' άφησες. Όχι. Σ' άφησα. Σ' άφησα. Καλά στα μέσα. Εγώ φουλ ζωή σου, δεν έχεις φουλ ακόμα. Πώς κάνει έτσι ένα χοντρό παιδάκι και μια σέλα. Δεν μπορεί να πας τώρα. Που πεις τις άλλες μπορείς να πας άλογο οπότε. Εγώ μπορώ να πάω μόνο άλογο. Δεν φταίω εγώ, μόνο εγώ μπορώ να πάω. Δεν έχω ήρθες. Για να σου λέω μόνο εγώ μπορώ να πάω, κάτι πάει να πει αυτό. Στο village είχε ένα μαύρο άλογο, να ξέρεις. Στο village είχε ένα μαύρο άλογο. Στο village κυκλοφορεί, κάνει βόλτες. Βρήκα, ένα. Όχι, Δεν έχω κάτι να θέλει λιγότερο. Τι? Είναι εδώ πάνω. Είναι έτοιμο παιδιά, σιγά σιγά τα παίρνω, άμα είναι. Νομίζεις πως είναι εύκολο να πάει σε άλογο. Ούτε με ένα stack wheat δεν το παίρνεις. Καλή στην οδηγία. Θα σου ήρθε η οδηγία. Ώστε να δεις πως δεν μπορείς να πάει σε άλογο. Τόσο έχω μόνο, για να δεις πως δεν θα καταφέρεις να πάει.
Παιδιά είμαι τέλειος στο να πεθαίνω με το νέο. Για να δούμε πώς θα το πάρουν. Δεν μου άφησε τίποτα. Σπαμάρω με το κλειπ. Μα δεν είναι δικό μου, δεν έχω το inventory του. Κάτσε, να δοκιμάσω. Μας πατάει κάτι. Ναι! Έβγαλε καρβούλι, βάτε του. Τώρα κατέβα. Τώρα. Όλο πάει κάρο. Το άλογο μου. Το αλογάκι μου. Το άλογο μας. Το αλογάκι μου. Το άλογο μας θυμίζω. Γιατί αν δεν ασχολούμουν δεν θα έχεις άλογο. Κάνε το μεγάλο για μια βολτά. Ε, Και άλλο άλογο. το κλέψε. Yes. Ευχαριστώ. No. Τι εννοώ. Καλά, τέλος πάντων. Γεια σας παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο και αυτοί θα κάνουν βόλτες. Ακόμα, γεια σας.